Είμαι η Φωτεινή και εργάζομαι ως Front Desk και Corporate Receptionist στην ΣΥΚΑ Ελλάδος, παρόλο που οι βασικές μου σπουδές προέρχονται από το Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου. Η ΣΥΚΑ αποτελεί έναν εργασιακό χώρο που διέπεται από αρχές και ιδανικά και έχει την ηθική σαν κύρια κατευθυντήρια γραμμή. Στο διάστημα που βρίσκομαι εδώ, διαπιστώνω καθημερινά πως το περιβάλλον της ΣΥΚΑ εμφορείται από εγκαρδιότητα και καλοπροαίρετη διάθεση, εκτιμάται η αυθεντικότητα του καθενός και δίνεται η δυνατότητα ανάπτυξης νέων εφοδίων. Αυτό όμως που ξεχωρίζω περισσότερο είναι πως η ΣΥΚΑ στέκεται υπερήφανη για το κλίμα κεραιότητας, διαφάνειας και εμπιστοσύνης που όλοι μαζί χτίζουμε μέχρι σήμερα. Είμαι πολύ ικανοποιημένη που βρίσκομαι στην οικογένεια της ΣΥΚΑ και την συστήνω ανεπιφύλακτα σε όσους αναζητούν μια επαγγελματική αποκατάσταση με προοπτική.